Σας έλειψε το Clash of Clans. Γι' αυτό κάνω πάλι. Τώρα είναι εδώ. Λοιπόν, παίζουμε, τώρα θα κάνουμε friendly battles εγώ και ο φίλος μου ο Ναούμης. Για προετοίμαση από το War που έχουμε εδώ, για Νίκο δείξτο. Και θέλουμε άλλο ένα War. Βασικά 70 έτσι πήγε να πάμε level 2. Δείξε και τα χωριά. Λοιπόν, Ναι, ναι. κοιτάξτε αυτόν εδώ πέρα. Πώς είναι. Και εγώ είμαι ο πρώτος δηλαδή, να φανταστείτε. Ο πρώτος και αυτός είναι σαν τον Ναούμι. Αν ξέρετε ποιο Ναούμι λέω. Τον... τον Ναούμι τον διπλανό. Λοιπόν, Ναούμι, στέλνω εγώ. Κάνε σε μένα. Οκ. Can you beat my village? Λοιπόν. Οκ, θα κάνω μια εξάσκηση. Αλλά... Αρχίζοντας από το χωριό σου. Fuck my life. Τι θα κάνω. Archers γιατί δεν πήρες. Δεν ξέρω. Πρέπει να πάρεις Archers. Δεν με φυγούρι μου. Α, One star δεν παίρνω. σε μένα. Μην το λες. Δεν παίρνω εγώ ένα αστέρι. Φίλε, κολλάει Νόμι. Συγγνώμη λέω για το κόλλημα, δεν έχω καλό γουστό στο σπίτι. $15. Really? Μόνο. Ρε, έχω να κοιμάται το Barbarian King. Για ποιο Ναι, λόγο? για να μην σου χάνει ζωή και να έχεις Ναι. ζωή. Κι εγώ έτσι θα μου κάνω. Έλα, μην δεν πειράζει. Πώς το κάνω level. Δεν θα κάνει πάρα πολύ μπάλα. Όχι, ήρθε και το Τέσλα. Πάει ο κόντος. Όλα τα έκανα, μόνο το κάνω χωρίς χάος. One time. Βασικά όχι, μόλις μπήκε το κάνω, ναι. Είναι δύσκολο. Το κάνω, κάνει πολύ ζωή. Να. Εντάξει. Θρηλυκός ο θάνατος. Όχι! Λοιπόν, δείτε την attack λίγο. Τώρα το άξι θα χαλάσει. Δεν πειράζει. Εντάξει, εγώ περιμένω. One fall δεν είναι. Ανέστρεβαν και οι δύο που είχα κατακίσω. Λοιπόν, τώρα να είμαι εγώ στη... Κοιτάξτε τώρα εγώ πώς θα κάνω ατάκα. Κάτσε. Στέλνεις. Τώρα, κάτσε ξανά. Στείλε κόμπρα. Τάκα. Έστειλες. Ναι. Την έκανα τώρα κάπως ωραία έτσι. Για να φαίνεσαι σαν στο Word. Λοιπόν. Να είδες, το έκανα με το Word. Αυτό είναι το χωριό που έκανα. Συγγνώμη λίγο η μπαταρία εδώ. Ενεργοποίηση ακτίνας έλξης. Είδες, Λοιπόν, το κάνεις σαν το Word για να βλέπεις. βλέπω κόμπρα τάκα εγώ. Σε κοιτάνε, πώς θα χάσω. Μήπως αν σου παίρνουν αυτά τα πλάγια να έπαιρνα αυτά. Ναι. Ναι, σίγουρα. Γιατί δεν το σκέφτηκε. Κάτσε να δω εγώ στο Word αντί παρόν. Αν τα έχεις τα πλάγια. Έτσι, την πίσω. Α, έχεις τα πλάγια. Θρηλυκή μάχη. Εδώ γίνεται. Στον Έρωτα FM. Στον Έρωτα FM.
Ναόμι, δεν σε έχω πούστο, ξέρεις γιατί. Γιατί αυτά τα παίζει με μπερδεύουν λίγο έτσι. Δεν ξέρω ίσως. Γι' αυτό το έκανε έτσι κάπως. Ναι, ξέρεις, ίσως οι Πέκα να γίνουν λίγο έξυπνοι και να πάνε έτσι. Ναι, Πάνε το ρε. βόθο να πάνε. Γιατί. Άρε, τρία πεκούλια. Και στα αρνητά σχόλια και... Όχι. Μπουμ. Με έχεις πετύχει. Όχι. Εγώ πιστεύω. Ρε, οι Πέκας όλο το γύρο κάνουν. Δηλαδή, και αυτό Ναι, σπαστικό. και δεν αυτό έγινε. Βγαίνει ο Μπάρμπαρ Κόγκο εδώ, διαλύθηκε από τις πάτες. Μπουμ. Κοιτά, παρέα κάνουμε. Εντάξει, δεν με έχει. Με άλλο Με μπέις έχει, έχω. με έχει. Ούτε. Τουλάχιστον να φτάσω το εγώ δεν έχει. Μπαμ! Αέρα! Τελευταία δύο μου το πούμε Giant. Δύο Giant. Πέκα. Κοίτα. Ω, κοίτα πως ρωτώ. Τι λέει. No, το ξέρεις ότι άμα οι Giants ήταν λίγο έξυπνοι να πάνε στο τάφο, θα... Ναι. Αλλά πάλι είναι πάλι έξυπνο. Εντάξει, θα έχασα. Τι? Έπεσε στην βόμβα. Έτσι και πάει τώρα στη Το ξέρεις ότι θα πεθάνει και να πάει στο τάφο. Δεν προλαβαίνει βασικά. Ναι. Άμα είχε ένα rage spell θα Κοίτα, πρέπει να σμπούζει τούτα τα βίντεο. Άμα κρατούσε πιο πολύ battle όμως θα... Και καλά τώρα σκοτώνει με τον Μπέικα μόνο. Πολύ ιδέα ο κανένας. Ναι, πολύ πανιάξυπνο. Τι λες, Ναόμι? Κοίτα τι αυτός είναι, πήγε στο defense. Είναι και μέσα στο ίδιο τώρα. Αυτά τα base πόσο με τις πάνε, ξέρεις. Άμα ήταν όπως το boom business να το κατευθύνεις, θα τα έλεγα όλα. Άντε ένα στάρ. Σε έχω τρίσταρ και το ξέρεις. Ναι, Νίκο, με αυτό το word δεν ξέρω αν έχεις τόσο πολύ. Θέλεις να έχεις. Να, σε αυτό το base ναι. Ναι, γι' αυτό Νίκο όμως καλό δεν είναι για Ναι, word. με dragons όμως σε έχω σε όλα τα word. Κάτσε σε και, όλα. κάθισε και το έκανα. Κάτσε και το έκανα. Ναι. Πάμε για Minecraft.